Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Είμαι ο Θέμης και σήμερα θα σας δείξω κάποια πράγματα που έχω κάνει τα προηγούμενα χρόνια και θα σας τα δείξω σήμερα. Να δείτε κι εσείς πώς είναι η ζωγραφική όσοι δεν ξέρετε και θέλετε να την ανακαλύψετε με τον καιρό. Όποιος θέλει να έχει καλά εργαλεία για ζωγραφική, όσοι δεν ξέρουν, το έχω στο προηγούμενο βίντεο, όσοι δεν το έχουν δει και θέλουν να το δούνε, στο επιθυμίζω και σε αυτό το βίντεο να μου κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, να μου κάνετε να με ακολουθήσετε στο TikTok και αν μπορείτε και στο YouTube που λέγαμε Θέμης κάτω παύλα Bob κεφαλαίο το Bob μικρά, ναι συγγνώμη κόλλησα, κάτω παύλα J κάτω παύλα U. Αυτά είναι όλα στα αγγλικά και το Θέμης είναι στο μεγάλο το αρχικό, τα άλλα είναι όλα μικρά, το Θέμης στα αγγλικά και το Bob είναι πάλι μικρά αγγλικά και απλά να βάλετε Θέμης στο τέλος, στο Θέμης τέλος να βάλετε κάτω παύλα, μετά Bob, μετά κάτω παύλα J και μετά κάτω παύλα U. Ωραία, για να ξέρετε και ποιο είναι το κανάλι μου στο YouTube. Ωραία. Περιμένετε να ανοίξω και το φως για να είναι καλύτερο η βάση εδώ. Ωραία. Εν τω μεταξύ έχω βάλει και να φάω τώρα σε λίγο. Τι ήθελα να σας δείξω, ναι. Ήθελα να σας δείξω κάποια πράγματα που ζωγραφίζω αυτές τις μέρες, που είναι κάτι, δεν είναι πορτρέτα, είναι, πώς το λένε, είναι πράγματα που ζωγραφίζω για κόμιξ. Και ήθελα να τα μοιραστώ μαζί σας, για να δείτε κι εσείς αυτή την ωραία τέχνη σκίτσο που υπάρχει και όποιος θέλει να τη μάθει δηλαδή, σιγά σιγά. Έχω φτιάξει για παράδειγμα αυτόν εδώ το μάγο, περιμένετε να σας δείξω, που θα μπει στην ιστορία, σε μια μαγική ιστορία που θα λέγεται η ιστορία, τώρα δεν ξέρω ακριβώς, αλλά θα την πω σε ένα άλλο βίντεο που θα ανεβάσω, γιατί τώρα αρχίζω και τη φτιάχνω αυτή την ιστορία. Και σε αυτή την ιστορία θα υπάρχει μια πόλη που λέγεται Μεγαλούπολη, που αυτή η Μεγαλούπολη θα έχει μέσα, θα είναι όλα μαγικά μέσα, θα είναι όλα υπερφυσικά. Ωραία. Και γι' αυτό θα είναι λίγο πιο ενδιαφέρον η ιστορία για κάποιους, και για μικρούς και για μεγάλους. Οπότε κοιτάξτε, εδώ, αυτός εδώ ο μάγος που έχω ζωγραφίσει, έχω φτιάξει κάτι άλλους που θα είναι, έχω φτιάξει αυτόν εδώ που θα είναι, αν θέλετε